Κάποτε, στην αρχαία Ελλάδα, στο νησί Σέριφος, ζούσε ένας δυνατός και γενναίος άνδρας που δεν φοβόταν τίποτα και κανέναν. Το όνομά του ήταν Περσέας. Τη μητέρα του Δανάη ήθελε να παντρευτεί ο βασιλιάς του νησιού, Πολυδέκτης. Αντίθετος όμως με αυτόν τον γάμο ήταν ο γιος της. Έτσι, ο κακός βασιλιάς σκέφτηκε μια ιδέα: να ζητήσει το κεφάλι της γοργόνας Μέδουσας, μια αποστολή που θα οδηγούσε τον Περσέα σε βέβαιο θάνατο. Η Μέδουσα ήταν ένα φοβερό θαλάσσιο τέρας με φίδια γύρω από τη μέση της και φίδια στα μαλλιά της. Χειρότερο όμως απ' όλα ήταν το φρικτό της πρόσωπο, που όποιος το αντίκριζε πέτρωνε αμέσως. Ξεκινώντας, ο Περσέας δεν γνώριζε ούτε πού θα βρει τη Μέδουσα, ούτε με ποιον τρόπο θα εξοντώσει αυτό το φοβερό τέρας. Τη λύση έδωσαν η θεά Αθηνά και ο θεός Ερμής, οι οποίοι του χάρισαν τα μαγικά όπλα. Την περικεφαλαία του Άδη, για να γίνεται αόρατος, την αστραφτερή ασπίδα που αντανακλούσε τα πάντα, το κοφτερό σπαθί, τον μαγικό σάκο και τέλος τα φτερωτά σανδάλια για να πετάξει μακριά. Επιπλέον, η θεά Αθηνά του έδειξε τον δρόμο για τις γραίες. Μόνο αυτές γνώριζαν πού κατοικούσε η Μέδουσα. Μπροστά του βλέπει 3 γριές με τρομακτική όψη που μοιράζονταν ένα δόντι και ένα μάτι. Τη στιγμή που αντάλλασαν το μάτι τους, ο Περσέας το άρπαξε και δεν θα τους το έδινε αν δεν του έδειχναν πού ζούσε η Μέδουσα. Εκείνες αποκαλύπτουν ότι η Μέδουσα έμενε πέρα από τον ωκεανό σε έναν βράχο στη μέση της θάλασσας. Ο Περσέας έφτασε στο βράχο της Μέδουσας, φόρεσε την περικεφαλαία του Άδη, την πλησίασε αόρατος και κοιτώντας το πρόσωπό της μέσα από την αστραφτερή ασπίδα, της έκοψε το φοβερό κεφάλι. Τώρα ήταν έτοιμος να επιστρέψει νικητής στη Σέριφο με τα φτερωτά σανδάλια. Ο καιρός περνούσε και ο Πολυδέκτης προσπαθούσε μάταια να κάνει τη Δανάη γυναίκα του. Ο Πολυδέκτης, βλέποντας τον Περσέα, ζήτησε να δει το κεφάλι της Μέδουσας. Μόλις ο βασιλιάς αντίκρισε το φρικτό της πρόσωπο, πέτρωσε αμέσως. Ο Περσέας, για να ευχαριστήσει τη θεά Αθηνά για τη βοήθεια, της αφιέρωσε το κεφάλι της Μέδουσας, η οποία το έβαλε στην ασπίδα της. Η Αθηνά τον μεταμόρφωσε σε αστερισμό, ώστε όλοι οι άνθρωποι να θυμούνται τα κατορθώματα και τον ηρωισμό του Περσέα.